Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο Natalie's Cozyland. Λοιπόν, αν έρχεστε πρώτη φορά στο κανάλι μου, είμαι η Ναταλία και βρίσκεστε στην Cozyland. Στο κανάλι μου μπορείτε να βρείτε DIY κατασκευές, μπορείτε να βρείτε ιδέες και λύσεις για το σπίτι, αλλά και ό,τι μπορεί να κάνει τη ζωή μας πιο cozy. Ανεβάζω βίντεο κάθε Κυριακή. Και για σήμερα λοιπόν έχω ένα haul. Έχω ένα haul με είδη σπιτιού. Είναι κάποια πράγματα τα οποία τα έχω πάρει από το Butlers. Το Butlers είναι ένα κατάστημα με είδη σπιτιού αλλά και είδη πάρτι. Βρίσκεται στη Θεσσαλονίκη και στην Αθήνα. Θα σας έχω βέβαια το link τους κάτω στο κουτί περιγραφής, το Facebook link τους, για να μπείτε να τους τσεκάρετε. Φυσικά, μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι, να κάνετε like στο βίντεο και να πατήσετε το καμπανάκι για να παίρνετε ειδοποιήσεις για όλα μου τα νέα βίντεο. Θα ξεκινήσω λοιπόν τώρα να σας δείχνω τα πραγματάκια. Κάποια από αυτά τα έχετε δει ήδη στο βίντεο με το πάρτι μου, στο birthday βίντεο που έκανα. Είναι όλα τα είδη πάρτι που είχα εκεί, από τη γυρλάντα, την πιατέλα για την τούρτα, τα μπαλόνια, όλα. Ξεκινάω λοιπόν με τα μαξιλάρια, τα οποία τα έχω ανοίξει ήδη, γιατί ήθελα να τα βάλω στο background. Είναι αυτά εδώ. Πήρα φυσικά ένα σε ροζ χρώμα, το οποίο μου άρεσε πολύ. Και αυτό το μοβ, το οποίο είναι βελούδινο και είναι καταπληκτικό. Και ένα πάλι βελούδινο σε ροζουλί. Αυτά λοιπόν ήταν στα 10 ευρώ το ένα και αυτό ήταν στα 12. Και συνεχίζω λοιπόν με τα υπόλοιπα. Το πρώτο πράγμα που βλέπω λοιπόν εδώ είναι αυτό το ανοιξιάτικο τραπεζομάντιλο. Είναι σε αυτό το λαχανί χρώμα και είναι βέβαιο ότι φέρνει την άνοιξη στο σπίτι. Πήρα αυτά τα φωτάκια, τα τέλεια, τα οποία λέω να τα βάλω εδώ πίσω και θα τα βάλουμε μετά μαζί. Summer Lights τα λέει. Αυτά ήταν στα 12,99. Πήρα αυτό το πλάστη, ο οποίος έχει πάνω καρδούλες. Και αυτές οι καρδούλες θα μένουν σαν αποτύπωμα όταν κάνεις κάτι και ανυπομονώ να το δοκιμάσω γιατί μου φάνηκε πραγματικά τέλειο. Θα ήταν πολύ ωραίο και για κατασκευές βέβαια. Όταν χρησιμοποιούμε κάτι από την κουζίνα σε μία κατασκευή δεν πρέπει να το ξαναχρησιμοποιήσουμε ύστερα στην κουζίνα, οπότε πρέπει να αποφασίσουμε. Πήρα επίσης αυτά τα κουπάτ, τα οποία είναι σε καταπληκτικά σχήματα και είναι για να φτιάξεις μπισκότα. Μπορείς και πάλι να τα χρησιμοποιήσεις για κάποια κατασκευή, αν επιλέξεις να τα χρησιμοποιείς ως κουπάτ κατασκευών. Το καλύτερο απ' όλα είναι αυτός ο μονόκερος. Η πλάκα είναι ότι είχα βρει έναν μονόκερο και στο ταξίδι μου στην Ιταλία, εκεί που είχα πάει τελευταία, και σκεφτόμουν να το πάρω. Ήταν ένα κουπάτ, αλλά είχε 10 ευρώ και λίγο λέω, μήπως να μην το πάρεις. Αυτό είναι στα 3 ευρώ, οπότε. Επίσης, μ' άρεσε πολύ και αυτό το cupcake. Δείτε το τι ωραίο που είναι. Και βέβαια έχω κι άλλα. Έχω κάκτο, έχω κοκαλάκι για την πόνη. Οπότε ετοιμαστείτε σίγουρα να φτιάξουμε κάποια μπισκότα στο μέλλον, χρησιμοποιώντας αυτά τα τέλεια κουπάτ. Πήρα επίσης αυτή τη ζαχαριέρα. Μπορείς να βάλεις μέσα κυβάκια από ζάχαρη ή σοκολατάκια. Μου άρεσε πάρα πολύ γιατί έχει αυτό το στυλ το Space Age, το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ εμένα. Μου θύμισε έτσι αυτές τις ball chair που θα ήθελα πάρα πολύ μια ball chair στο σπίτι μου, αλλά έχει 5.000 ευρώ. Οπότε βολεύτηκα με τη ζαχαριέρα, αλλά τη λατρεύω αυτή την αισθητική των 70s που είχαν επηρεαστεί από την pop culture και από το διάστημα, αυτά τα Space Age, οπότε δεν μπορούσα να αντισταθώ και το πήρα. Λοιπόν, πήρα και αυτές τις χαρτοπετσέτες με τα τουκάν, γιατί νομίζω ότι θα ταιριάζουν πάρα πολύ ωραία με το πράσινο μου το τραπεζομάντιλο. Πήρα αυτά, τα οποία είναι για τα ρούχα. Οπότε νομίζω ότι θα κάνουμε και ένα τέτοιο βίντεο για να τα βάλουμε στα ρούχα. Δεν έχω ξαναβάλει, δεν τα έχω ξαναχρησιμοποιήσει. Αλλά ειδικά αυτό, το pop art το Pow, για ένα jean μπουφάν πίσω, νομίζω ότι είναι τέλειο. Αλλά και το καρπουζάκι το ροζ και flash. Εδώ μέσα λοιπόν βρίσκονται αυτά τα τέλεια μπολάκια. Έχει μία συλλογή από μπολ και πιάτα που μου αρέσει πάρα πολύ. Μ' αρέσει που είναι διαφορετικό το μέσα και διαφορετικό το έξω, με έντονες αντιθέσεις και αντιθετικά pattern. Δηλαδή το έξω είναι πιο στιλιζαρισμένο, το μέσα είναι έτσι λίγο πιο ρομαντικό ας πούμε. Και νομίζω ότι είναι τέλεια για να πίνω το γάλα με τα δημητριακά μου. Λοιπόν, εδώ έχουμε αυτό το καλάθι, το οποίο έχει αυτό το ανοιχτό καρπουζί χρώμα κάτω και πάνω είναι στο φυσικό. Νομίζω ότι είναι τέλειο, Είναι στα 12,99, 13 ευρώ έχει αυτό. Και μ' άρεσε το χρωματάκι του πάρα πολύ, έχει και άλλα χρώματα βέβαια, αλλά εγώ είμαι του ροζ, το ξέρετε ότι είμαι του ροζ. Επίσης,
Πήρα αυτόν το δίσκο, ο οποίος έχει αυτή τη λεπτομέρεια εδώ, σε αυτή την πορτοκαλί απόχρωση και νομίζω ότι είναι πάρα πολύ ωραίος και ήδη ονειρεύομαι τα pancakes που θα φτιάξω και θα σερβίρω εδώ πάνω και θα τα φάω για πρωινό μαζί με τον μπολάκι μου. Πήρα λοιπόν και αυτό το φωτιστικό, το τέλειο, που έχει αυτή την vintage τη λάμπα. Αυτό το κομμάτι του λοιπόν είναι τσιμεντένιο και έχει και αυτή την γυάλα από πάνω. Έχει και άλλα φωτιστικά τέτοιου είδους και πιο μικρά και χωρίς γυάλα. Και έχω πάρει βέβαια και λάμπα για μέσα. Πήρα επίσης αυτό, το οποίο είναι ένα φωτιστικό κάκτος, το οποίο επίσης θα ταιριάζει πάρα πολύ με το τραπεζομάντιλό μου. Για να το ανοίξουμε και αυτό. Είναι λοιπόν με μπαταρία, οπότε θα του βάλω μπαταρία μετά για να το δούμε. Πήρα και άλλα δύο μπολάκια σε διαφορετικό σχέδιο. Να τα λοιπόν και αυτά. Γενικά μου αρέσει να μην είναι όλα ίδια και να είναι λιγάκι διαφορετικά, αλλά φυσικά να ταιριάζουν μεταξύ τους. Και τέλος, τελειώσαμε. Νομίζω ότι αυτό είναι το τελευταίο. Νομίζω το έχετε δει πολλές φορές. Μπορείς να γράψεις πάνω το δικό σου μήνυμα και φυσικά ανάβει κιόλας. Πήρα αυτό το μέγεθος. Να τα γραμματάκια. Πάμε να βάλουμε τα πράγματα στο χώρο και να ανάψουμε και τα φωτιστικά για να τα δούμε καλύτερα. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο, να πήρατε ιδέες αν σκέφτεστε να κάνετε έτσι κάποιες αγορές για το σπίτι τώρα που ήρθε η Άνοιξη και θέλουμε να ανανεωθούμε λιγάκι. Νομίζω ότι είναι ωραίο να παίρνουμε κάποια καινούργια πραγματάκια που και που για το σπίτι μας. Όχι πολύ ακριβά, όχι πάρα πολλά, αλλά έτσι λίγα, ώστε να μας φτιάχνουν λίγο τη διάθεση και να δίνουν μια νέα πνοή στο χώρο. Πολλές φορές το ξεχνάμε αυτό και δίνουμε προτεραιότητα έτσι στο μακιγιάζ, στα ρούχα. Και εγώ το κάνω αυτό βέβαια, εντάξει, όλοι και όλες το κάνουμε. Αλλά νομίζω ότι το να φροντίσουμε το σπίτι μας δίνει έτσι μια νέα διάθεση και όρεξη για να είμαστε μέσα σε αυτό. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι, να κάνετε like αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, να πατήσετε το καμπανάκι για να παίρνετε ειδοποιήσεις για όλα μου τα νέα βίντεο και γράψτε μου στα σχόλια ποιο είναι το αγαπημένο σας χρώμα για μαξιλαράκια, τι λέτε. Εγώ προτίμησα ροζουλιά και μοβουλιά. Πείτε μου κι εσείς το δικό σας αγαπημένο. Μην ξεχάσετε να με βρείτε και στο Instagram, περνάμε και εκεί πολύ ωραία. Έχουμε ωραία αλληλεπίδραση, έχουμε stories, έχουμε giveaways. Υπάρχει το link στο κουτί περιγραφής. Να είστε καλά, να περνάτε υπέροχα και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο.